Θα μιλήσω. Ναι. Καλησπέρα. Σε κοινές συναντήσεις εκπροσώπων εξοραϊστικών και πολιτιστικών συλλόγων και άλλων φορέων του Δήμου Φυγής συζητήσαμε και αποφασίσαμε ομόφωνα το παρακάτω ψήφισμα. Εκφράζουμε ανυποχώρητα την απόφασή μας προς κάθε κατεύθυνση ότι δεν μπορούμε να ανεχτούμε άλλο την υποβάθμιση της περιοχής μας. Δεν επιτρέπουμε πλέον να κινδυνεύει άλλο η υγεία των παιδιών και γενικά των οικογενειών μας, που ήδη εδώ και 50 χρόνια υπομέναμε την ακατάπαυστη διέλευση απορριμματοφόρων και την παραμονή της χωματερής μέσα στα σπίτια μας. Θέση μας είναι, με δεδομένο ότι σε λιγότερο από 2,5 χρόνια ο Χιτά Φυγής θα κλείσει λόγω χωρεσμού, να απομακρυνθούν και οι άλλες εγκαταστάσεις που υπάρχουν στον χώρο Χιτά και να μην εγκατασταθεί κανένα νέο εργοστάσιο διαχείρισης σκουπιδιών στην περιοχή. Είναι μονόδρομος πλέον η εκπόνηση νέου εθνικού περιφερειακού σχεδιασμού για τη διαχείριση των απορριμμάτων με κύριο άξονα τη διαλογή στη φυγή και ανακύκλωση. Ζητάμε από το Δημοτικό Συμβούλιο Δήμου Φυλής να ενεργήσει άμεσα για τη σύσταση Επιτροπής Ελέγχου των Περιβαλλοντολογικών Όρων για τη λειτουργία του Χιτά και των εργοστασίων ανακύκλωσης. Στην Επιτροπή αυτή να συμμετέχουν και εκπρόσωποι των συλλόγων του Δήμου. Σκοπός είναι οι τακτικές μετρήσεις του αέρα που αναπνέουμε. Η δυσοσμία πλέον φτάνει στο απροχώρητο, πολλές ώρες την ημέρα, και ο έλεγχος στήριξης των περιβαλλοντολογικών όρων λειτουργίας από το εργοστάσιο κομποστοποίησης σκουπιδιών και μηχανικής ανακύκλωσης. Ζητάμε παράλληλα το οριστικό κλείσιμο του Χιτά λόγω εκχωρισμού. Να αρχίσουν από τώρα έργα αυτονόητης απορρίπανσης, αποκατάστασης και ανάπλασης του χώρου. Ζητάμε να γίνει έλεγχος της άδειας λειτουργίας των περιβαλλοντολογικών όρων λειτουργίας του εργοστασίου ΔΕΗ στα όρια του Χιτά, καθώς υπάρχουν υπόνοιες πληροφορίες για απόρριψη επικινδύνων αποβλήτων, τοξικά προφέν κτλ. Ζητάμε να πραγματοποιηθεί επίσκεψη στον χώρο του Χιτά και των άλλων εγκαταστάσεων όπως ΕΜΑΚ, αποτεφρωτήρας κλπ. Που λειτουργούν αντιπροσωπεία από εκπροσώπους των συλλόγων, ώστε να δουν και να ενημερωθούν για τον τρόπο λειτουργίας τους. Και εμείς, συναισθανόμενοι την ανάγκη των συμπολιτών μας για καλύτερες συνθήκες ζωής στην περιοχή μας, την διαφύλαξη της υγείας και προστασία της περιουσίας μας, με όσα παραθέτουμε παραπάνω, θα διεκδικήσουμε δυναμικά την απομάκρυνση οποιασδήποτε διαχείριση απορριμμάτων και την πλήρη αποκατάσταση και την ανάπλαση της περιοχής μας. Υπογράφοντας το ΔΕΛΤΑ Σήμα των Εξοραϊστικών Συλλόγων, Πολιτιστική Σύλλογη κτλ. Ο κύριος Παππούς έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, για 2 λεπτά. Παρακαλώ. Για 2 λεπτά. Για 2 λεπτά. Για 2 λεπτάκια. Για 2 λεπτάκια. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου. Καλησπέρα σας. Θα σας γνωρίσω. Σας ευχαριστούμε καταρχήν. Παρακαλώ κύριε. Με το θέμα. Λοιπόν, εκ μέρους της Επιτροπής Αγώνα Καματερού και της ανοιχτής λαϊκής συνέλευσης που πραγματοποιήσαμε στο κινηματογράφο Μελίνα, μετά από ανοιχτές συγκεντρώσεις στο Δήμο Καματερού, στις γύρω περιοχές, συζητήσεις, συσκέψεις και συγκεντρώσεις, καταλήξαμε και καταρχήν ευχαριστούμε που δεχτήκατε σήμερα το ζήτημα του θέματος της κομματερής να συζητηθεί σε προ-εκκλησίας διάταξης και πάση περιπτώσει να το κουβεντιάσουμε, γιατί δεν μπορούσαμε να πάμε στα μεσάνυχτα. Είναι τόσο σοβαρό πια που νομίζουμε ότι δεν χωράει ολιγορία. Έχουμε λοιπόν να ενημερώσουμε και τους κατοίκους και εσάς. Έχουμε πραγματοποιήσει λοιπόν τις κινητοποιήσεις και θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Ζητάμε, ένα είναι το αίτημά μας, να κλείσει τώρα η κομματερή και τίποτε άλλο. Δεν αντέχει άλλο η κομματερή. Αυτό βγαίνει μέσα από την αγωνία των κατοίκων, όχι μόνο των Άνω Ιωσίων, Φυλής, Ζεφυρίου και Καματερίου Αγίων Αναργύρων Πετροπόλεως, όλης της Δυτικής Αττικής. Να κλείσει τώρα η κομματερή. Όχι παραχώρηση στους ιδιώτες και στο ιδιωτικό κεφάλαιο. Τέρμα. Παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό δεν θέλω να κουράσω για να συζητήσω το ζήτημα. Και εμείς ευχαριστούμε. Παρακαλώ κύριε.
σας. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν δεν θα συμφωνήσω ότι είναι λάθος ότι είναι λάθος. Αλλά δεν θέλετε. Τον έχετε το λόγο, κύριε. Τον έχετε. Παρακαλώ με κάθε ησυχία. Καταρχήν δεν θα συμφωνήσω ότι είναι λάθος οι πολιτικές που έχουν ακολουθηθεί μέχρι τώρα. Είναι συνειδητές πολιτικές επιλογές, ταξικές επιλογές που έχουν καταντήσει τη Δυτική Αττική, το Τριάσιο, να είναι μία από τις μεγαλύτερες υποβαθμισμένες περιοχές των Βαλκανίων και όχι μόνο την Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι στο Τριάσιο λειτουργεί το 40% της βαριάς βιομηχανίας της Ελλάδας, ότι η χωματερή που λειτουργεί αυτή τη στιγμή σαν ολιός και είναι μεγαλύτερη των Βαλκανίων και δέχεται σκουπίδια και από την Πελοπόννησο. Ως εκ τούτου λοιπόν είναι συνειδητές πολιτικές επιλογές. Δεν θα μακρηγορήσω. Ο κύριος Δήμαρχος στην επιστολή που έστειλε στην κυβέρνηση προέτρεπε να εφαρμόσει η κυβέρνηση άμεσα τον περιφερειακό σχεδιασμό. Εμείς προτρέπουμε την κυβέρνηση να μην τολμήσει να εφαρμόσει τον περιφερειακό σχεδιασμό. Αυτό τον περιφερειακό σχεδιασμό, ο οποίος μιλάει για επέκταση της για συνέχιση της χωματερής των Άνω Λιωσίων και για τη δημιουργία εργοστασίων καύσης. Τεχνολογίες οι οποίες είναι ξεπερασμένες στην Ευρώπη, αλλά προωθούνται στην Ελλάδα μέσα από συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα του εθνικού διαχειριστή. Εκ μέρους, αυτή τη στιγμή, στις γειτονιές των Άνω Λιωσίων στείνονται επιτροπές αγώνα. Δίνουμε υπόσχεση, θα πιάσουμε το νήμα από εκεί που το είχε σταματήσει η Διαδημοτική Επιτροπή, αλλά αυτή τη φορά θα πάει μέχρι τέρμα. Και το τέρμα σημαίνει κλείσιμο της χωματερής των Άνω Λιωσίων τώρα, όχι όταν θα κορεστεί μετά από 2,5, 3, 10, 15 χρόνια. Τώρα θα κλείσει η χωματερή. Κανένα εργοστάσιο καύσης, διαχείριση των απορριμμάτων με τρόπους φιλικούς προς το περιβάλλον. Ευχαριστώ. Το λόγο είναι ο κύριος Παππούς. Πρόεδρε μου, Κύριε Παππού, ένα λεπτό για να πω και Πρόεδρε Μαυρόγιο, όταν αξιονόκτρο 90-42 κλείνει 2 οχήματα, είναι εύκολο να έρθει για να προχωρήσουμε. Όταν αξιονόκτρο 90-42, μαύρο συντρώει κλειό. το λόγο έχει ο κύριος Παππούς. κύριε Πρόεδρε, το θέμα χωματερή, χιτά εργοστάσια, είναι μια πονεμένη ιστορία στην περιοχή μας. Ο σύμβουλός σας, ο τέος δήμαρχος σας μιλάει. Δεν πειράζει, ακούτε. Θα ξεκινήσω από το δημοσίευμα στα Νέα που έδειξε ο φίλος Μωσάβας, που είναι άκρος προσβλητικό για το θεσμό που υπηρετεί ο Δήμαρχος ο κ. Μπουραίης. Μπορεί πολιτικά να είμαστε αντίπαλοι. Μπορεί να έχουμε τις κόντρες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν δέχομαι όμως ως τέος Δήμαρχος και ως Δημοτικός Σύμβουλος και ως Δημότης να αποκαλούν τον Δήμαρχο του Δήμου που ανήκω άρχοντα των σκουπιδιών. Εγώ θα περίμενα, Δήμαρχε, να μας ενημέρωνε σήμερα ότι έχει προχωρήσει σε μήνυση για συκοφαντική της φήμηση για αυτό εδώ το άρθρο. Δεν μπορεί να λένε Δημήτρης Μποραήμης ο άρχοντας των σκουπιδιών. Είσαι ο Δήμαρχος και εκπροσωπείς εμάς. Βέβαια, στο άρθρο αυτό αναφέρει ότι το 2003 σε βρήκε πρόθυμο, Δήμαρχε, να δεχτείς χώρο ταφή απορριμμάτων στην περιοχή. Και θα θυμηθώ το 2003 που είχαμε δώσει αγώνες. Κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι εδώ, σε όλα τα επίπεδα. Είχαμε φάει ξύλο από τα ΜΑΤ, Παναγιώτη Δρόλια, και μεταξύ των χτυπημένων, το βαριά χτυπημένο ήταν ο πατέρας σου. Και όταν εμείς τρώγαμε ξύλο, κάποια ήταν απόν. Κάποια ήταν απόν. Φτάσαμε και στα δικαστήρια κατηγορούμενοι, αλλά θεωρηθήκαμε. Έγινε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Λιωσίων τότε, είχαμε συνεχείς μάχες για το θέμα της χωματερής. Θυμάμαι, ψηφίσαμε να φύγει η χωματερή. Η χωματερή όμως έμενε. Στην Ομαρχία, μάχες. Θυμάμαι αυτό που ανέφερε τώρα ο Σάββας, λευκό νομίζω είχε ψηφίσει Σάββα, έτσι δεν είναι? Είχε ψηφίσει λευκό, μπράβο. Είχε ψηφίσει κατά της χωματερής ο συγιασμός του Τσόκα του Σαραφείου και ο συγιασμός του κυρίου Πολυχρονίου. Εκεί στην Ομαρχία μας εκπροσωπούσαν δύο νομαρχιακοί σύμβουλοι. Η κυρία Κατσανού
Οι τρεις, η κυρία Δήμου και ο κύριος Σάβας. Η κυρία Κατσανού, που είναι παρούσα, είχε ψηφίσει υπέρ. Ο κύριος Σάβας είχε ψηφίσει λευκό. Παρακαλώ, κυρία Κατσανού. Μη με διακόπτεις. Παρακαλώ, κυρία Κατσανού, μην κάνουμε διάλογο. Παρακαλώ. Και κάποιοι άλλοι είχαν ψηφίσει κατά. Όμως με τα υπέρ και με τα κατά δεν δίνουμε λύση. Γιατί η χωματερή προχώρησε. Φίλες και φίλοι, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Εγώ θα μεταφέρω αυτό που μας είχε πει η Βάσο Παπαντρέου όταν είχαμε βρεθεί με τον Κώστα τον Βάκουλα, δεν το βλέπω εδώ, τον Δημήτρη τον Καπόνη, τον Ανδρέα τον Ατζάκο, τους παλιούς δημοτικούς συμβούλους και μας είπε τι ψάχνετε να βρείτε εσείς όταν οι δήμαρχοί σας θέλουν τη χωματερή, το 2003. Το θέμα της χωματερής είναι μια ιστορία που, όπως είπα, είναι υποδεμένη ιστορία, αλλά πρέπει τελικά να ξεκαθαρίσουμε και να καταλήξουμε κάπου. Όλοι όσοι έχουμε εμπλακεί με τα κοινά, όλοι και κάποιο λάθος έχουμε κάνει στο θέμα διαχείρισης απορριμμάτων, στο θέμα της χωματερής. Δεν αποποιούμε καμία ευθύνη. Δεν αποποιούμε καμία ευθύνη. Αναλαμβάνω τις όποιες ευθύνες μου αναλογούν. Άλλοι έχουν περισσότερες ευθύνες, άλλοι έχουν λιγότερες ευθύνες. Σήμερα όμως πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο παραένα. Σε 1,5 χρόνο η χωματερή της φυλής κλείνει. Δεν μπορεί να δεχτεί άλλο σκουπίδι. Ο περιφερειακός σχεδιασμός αναφέρεται σε 2 καινούργια εργοστάσια, συν το εργοστάσιο που έχουμε, συν χώρο υγειονομικής ταφής υπολοιμάτων, συν το λατομείο του Μουσαμά, δηλαδή ουσιαστικά η περιοχή, σε παρακαλώ, καλοκύρι, αν είστε καλοσύνη, η περιοχή εδώ συνεχίζει να είναι η σκουπιδαποθήκη. Και ο εκάστοτε δήμαρχος συνεχίζει να έχει τον τίτλο του άρχοντα των σκουπιδιών. Είτε το θέλει ούτε όχι. Εμείς, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Δήμαρχε, πρέπει να πάρουμε μια γενναία απόφαση. Η οποία θα είναι ξεκάθαρη, ομόφωνη απόφαση. Όχι ως μοχλό πίεσης, όπως λέγαμε κάποτε, να κλείσει η χωματερή να πάρει περισσότερα χρήματα ο Δήμος. Μια γενναία απόφαση ότι μέχρι εδώ δεν δεχόμαστε καμιά εφαρμογή του περιφερειακού σχεδιασμού στην περιοχή μας και διεκδικούμε τις αποζημιώσεις από την περιβαλλοντολογική υποβάθμιση που έχει υποστεί αυτή η περιοχή. Ίδιος Δήμαρχος των Άνω Λιωσίων είχα κάνει μια αγωγή που διεκδικούμε 176 εκατομμύρια ευρώ και εκδικάζεται νομίζω πρόσφατα. Ελπίζω να την κυνηγήσετε και είμαι σίγουρη θα την πετύχουμε. Θέλω να τονίσω ότι η χωματερή των Λιωσίων είχε κλείσει το 2006. Όταν ανέλαβα Δήμαρχος, είδα να πέφτει σκουπίδι στο αποκαταστημένο. Και τότε οι συνεργάτες μου και εγώ δεν διστάσαμε να τα βάλουμε την τότε κυβέρνηση, τη Νέα Δημοκρατία, και κλείσαμε τα ηλίκη τη χωματερή την πρώτη εβδομάδα που αναλάβαμε. Και πλέον δεν έπεσε ένα κοινό σκουπίδι. Δεν μπορούσαμε όμως να κάνουμε το ίδιο δίπλα, γιατί ήταν περιοχή φυλή, σεβόμουν το Δημοτικό Συμβούλιο της φυλής και δεν είχα καμιά αρμοδιότητα στον δίπλα Δήμο. Τώρα όμως που είμαστε ένας Δήμος, είναι ευκαιρία αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει τη γενναία απόφαση. Δεν δεχόμαστε περιφερειακό σχεδιασμό, να διαχειριστούμε τα δικά μας σκουπίδια, Λιωσίων, Ζεφυρίου και Χασιάς. Έχουμε τους χώρους, έχουμε και το εργοστάσιο και ας κάνει ο κάθε δήμαρχος όπου θέλει τη χωματερή του το εργοστάσιό του. Ας πάει ο κύριος Καμίνης στον Ελαιώνα, εκεί το έχει. Ας πάνε οι δήμαρχοι της νότιο-ανατολικής Αττικής στο Ελληνικό και όχι να μιλάνε για φιλέτο. Και ο Δήμος ο δικός μας τη λύση την έχει. Κλείνοντας, κύριε Δήμαρχε, επιστώ την προσοχή να μην βάλουμε τα φόβλακα σε αυτή την περιοχή. Πρέπει να πάρουμε ομόφωνη απόφαση και να την τηρήσουμε κατά γράμμα. Και το πού θα βρούμε τα έσοδα θα βρούμε. Ομοψυχία να υπάρχει, να φύγουν τα σκουπίδια από την περιοχή μας για να βάλουμε χ στο παλιό παρελθόν. Και κλείνοντας, σας καλώ για άλλη μια φορά αυτό εδώ το άρθρο να βγείτε αντίθετος, γιατί αυτό δυσφημεί και εσάς προσωπικά, αλλά και την περιοχή που εκπροσωπείται ως Δήμαρχος. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Κίζας. Δεν είναι εδώ ο κύριος Κίζας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί συμπολίτες, θα θέσω, κύριε Πρόεδρε, από τη δεκαετία του 1960 λειτουργεί στην περιοχή μας χωματερή η οποία αποτελεί αιστεία υποβάθμισης. Οι εκάστοτε κυβερνήσεις έχουν προσπαθήσει να μας χρυσώσουν το χάρτη
μιλώντας για χώρο υγειονομικής ταφής απορριμμάτων, δηλαδή ΧΙΤΑ. Ο ΧΙΤΑ όμως υπήρξε στα χαρτιά. Στην πράξη, αυτό που βιώναμε όλοι μας ήταν και είναι η λειτουργία στην περιοχή μας μιας κοινής κομματερής που δεν πληρούσε τις προδιαγραφές για την ασφάλεια της δημόσιας υγείας και την προστασία του περιβάλλοντος. Το έγκλημα, κυρίες και κύριοι, είναι διαφωνικό και διαρκές και φτάνει μέχρι τις μέρες μας. Έχουν υπάρξει επιθεωρήσεις από κλιμάκιο ειδικών του ΙΠΕΚΑ που κατέδειξαν ότι στο ΧΙΤΑ φυλής καταλήγουν ανεπεξέργαστα απόβλητα αλλά και επικίνδυνα για τη δημόσια υγεία ιατρικά απόβλητα, σε αντίθεση με όσα ορίζει βέβαια το εθνικό και κοινοτικό δίκαιο. Μέχρι και ανθρώπινα μέλη βρήκαν οι επιθεωρητές στη χωματερία. Όλα αυτά συνιστούν κατάφορη παραβίαση των οδηγιών, κάτι που οδήγησε τη χώρα μας πρώτο πυλόν του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Σήμερα που μιλάμε δεν έχει αλλάξει τίποτα. Η πραγματικότητα για την περιοχή μας παραμένει ζωφερή. Εξακολουθούμε να είμαστε η σκουπιδαποθήκη της Αττικής, η εύκολη λύση για τις εκάστοτε κυβερνήσεις όταν βρίσκονται αντιμέτωπες με το πρόβλημα των απορριμμάτων. Σε αυτό το διαρκές έγκλημα, κυρίες και κύριοι, που έχει στοιχήσει την υγεία μας και έχει οδηγήσει στην υποβάθμιση, πρέπει να μπει ένα τέλος. Από εσάς, κύριε Δήμαρχε, θέλουμε να τηρήσετε τις προεκλογικές σας δεσμεύσεις. Θέλουμε να μας παρουσιάσετε το χρονοδιάγραμμα κλεισίματος του ΧΙΤΑ φυλής. Στη συνέντευξή σας λέτε ότι ο ΧΙΤΑ στη φυλή θεωρητικά έχει κλείσει. Έχει τελειώσει. Έχει 1-2 κύτταρα που του δίνουν ζωή για 2 έως 2,5 χρόνια. Πιστεύετε λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, ότι με μία συνέντευξη ή μία επιστολή στον Πρωθυπουργό της χώρας θα κλείσει η χωματερή σε 2 χρόνια, αν δεν πιέσουμε σήμερα ώστε να εξασφαλίσουμε το οριστικό κλείσιμό της? Να διασφαλίσετε, κύριε Δήμαρχε, ότι για όσο χρονικό διάστημα παραμένει ανοιχτός ο ΧΙΤΑ, αυτός θα λειτουργεί σύμφωνα με όσα ορίζει το εθνικό και κοινοτικό δίκαιο. Να φροντίσετε βέβαια ότι στο ΧΙΤΑ θα καταλήγουν μόνο επεξεργασμένα απόβλητα, και όχι απόβλητα κάθε είδους. Να πατάξετε σε συνεργασία με τις αρμόδιες αρχές το φαινόμενο της μαφίας των σκουπιδιών που θέτει σε κίνδυνο τη ζωή των εργαζομένων. Να μας παρουσιάσετε, κύριε Δήμαρχε, αναλυτικά στοιχεία αναφορικά με το πώς η ανακύκλωση γίνεται στην περιοχή και να μας πείτε βέβαια πού καταλήγουν, ποιοι είναι οι αποδέκτες των ανακυκλώσιμων προϊόντων. Υπάρχει, φίλες και φίλοι, μία φήμη ότι στο ΧΙΤΑ φυλής καταλήγουν απορρίμματα όχι μόνο από την Αττική, αλλά και από άλλες περιοχές της χώρας. Θέλουμε να μας πείτε, κύριε Δήμαρχε, αν αυτό αληθεύει, για να μας κατανομάσετε έναν τους Δήμους από αυτούς τους εκτός Αττικής νομού. Αν αληθεύει βέβαια αυτό, να μας πείτε τι θα κάνετε να το σταματήσετε. Δεν φτάνει δηλαδή που μας έχουν φορτώσει τα σκουπίδια της Αττικής, θα πρέπει τώρα να δεχόμαστε και τα απορρίμματα των άλλων. Όλοι πιστεύω ότι είμαστε υπέρμαχοι της ανακύκλωσης, της πράσινης διαχείρισης των απορριμμάτων. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα πρέπει εμείς εδώ να ανακυκλώνουμε τα απορρίμματα των άλλων. Η διεθνή στάση είναι κάθε πόλη να διαχειρίζεται μόνη της τα απορρίμματα που δημιουργεί. Το ίδιο πρέπει να γίνει και εδώ στο Δήμο Φυλής. Γι' αυτό, αν τυχόν πρέπει να προχωρήσουμε στην κατασκευή κάποιας μονάδας επεξεργασίας απορριμμάτων στην περιοχή, αυτή θα πρέπει να είναι βέβαια μικρής κλίμακας. Όσο δηλαδή απαιτείται για τη διαχείριση των δικών μας περιοχών, θα σας τα πω όλα. Έχετε 5 λεπτά, κύριε Σκύλα, τα 2 μετά. Εντάξει, τα 2 θα τελειώσω. Θα πρέπει να είναι οι πλέον περιβαλλοντικά και οικονομικά πρόσφοροι. Τώρα για το τι θα κάνουν οι άλλοι δήμοι με τα δικά τους σκουπίδια να το λύσουν μόνοι τους, όπως είπαμε και πριν. Θέλουμε να δεσμευτείτε, κύριε Δήμαρχε, προς αυτή την κατεύθυνση. Να βεβαιώσετε επίσης πως αν κατασκευαστεί τέτοια μονάδα, αυτή θα αποτελεί η περιουσία του Δήμου και ούτε κάποιου ιδιώτη, ούτε ακόμα και του ΕΣΔΕ. Εμείς εδώ με τους δικούς μας ανθρώπους,
με δική μας ευθύνη και με έσοδα από την πώληση των ανακοινώσιμων προϊόντων που θα καταλήγουν όχι στις τσέπες των τρίτων, αλλά στα ταμεία του Δήμου μας. Δεν θέλουμε στην περιοχή μας ούτε ένα ούτε δύο μεγάλα εργοστάσια επεξεργασίας. Θέλουμε να απαλλαγούμε από τη ρεσινιά της σκουπιδαποθήκης της Αττικής. Δεν θέλουμε να σηκωνόμαστε το πρωί και να ταινίζουμε φουγγάρα που καπνίζουν. Δεν ξεκουλιόμαστε με εταιρικές συμμετοχές. Δεν μπαίνουμε στη διαδικασία συμμετοχής μας σε διοικητικά συμβούλια αναδόχου εταιρείας. Γιατί απλά δεν θέλουμε καμιά υποπόνο δραστηριότητα στην περιοχή μας. Έχουμε ήδη πληρώσει μεγάλο τίμημα. Έχουμε ανεχτεί πολλά. Ας πάρουμε τώρα άλλη τη σειρά και αρκετά με την υποβάθμισή μας. Και για να έχουμε το καλό ερώτημα, σε ποια λύση έχουν καταλήξει οι θύνοντες για εμάς. Είναι αλήθεια ότι πάμε σε μονάδα βιοξίασης, που με τη σειρά της απαιτεί μονάδα καύσης της πλέον επικίνδυνης για το περιβάλλον και τη δημόσια υγεία μεθόδου επεξεργασίας, που με τη σειρά της απαιτεί, δεν θα το ξεπεράσω κύριε Πρόεδρε, θα μ' ακούσετε να μου πεις εξάδελφο. Με τη σειρά της απαιτεί ερωτήματα, είναι προς τον κύριο Δήμαρχο να μας απαντήσει, που θα οδηγήσει σε μαθηματική ακρίβεια την περιοχή μας στην καταστροφή, αφήνοντας παράλληλα την υγεία των πολιτών μας. Κύριε Δήμαρχε, θα θέλαμε να φροντίσετε για την περιβαλλοντική αποκατάσταση της χωματερής των Άνω Λιωσίων και να μας πείτε ποια θα είναι η επόμενη μέρα για την αποκατάσταση του χιτά Φιλής μετά το κλείσιμο του. Τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, είναι θέμα που έχει προκύψει τον τελευταίο καιρό. Πρόκειται για την ρηματολάσπη της Ψιτάλιας. Όπως είπαμε πριν, υπάρχει διπλή απόφαση του ΣΤΕ, πέρυσι και φέτος. Η απόφαση αυτή ανάβει το πράσινο φως για τη μεταφορά 300 τόνων λιματολάσπης ημερησίως στο χιτά Φιλής. Αν συμβεί αυτό το περιβάλλον στην περιοχή μας, θα υποστεί ανεπανόρθωτο πλήγμα. Η ασφάλεια της δημόσιας υγείας, κύριε Πρόεδρε, και τελειώνω, θα τεθεί σε κίνδυνο. Εμείς θα δώσουμε αγώνα για να αποτρέψουμε αυτό το ενδεχόμενο. Εσείς, κύριε Δήμαρχε, τι θα κάνετε? Είναι στην πρόθεσή σας να εμποδίσετε την αναπόθεση της λιματολάσπης στο χιτά? Θα σταθείτε στο πλευρό μας ή θα συνενέσετε στους σχεδιασμούς της κυβέρνησης, η οποία εν το μέσο της οικονομικής κρίσης νομίζει ότι μπορεί να περνάει έτσι χωρίς καμία αντίδραση όλα αυτά τα επικίνδυνα σχέδια που ετοιμάζει για μας? Ευχαριστώ. Ο κύριος Σοβρής έχει το λόγο. Όσο πιο σύντομα μπορείτε, κύριε Σοβρή. Πρόεδρε, με συγχωρείτε, μην ξεκινάτε εγώ. Πριν αρχίσω, δεν διαφωνεί πιστεύω κανένα σε αυτή την αίθουσα ότι το πρόβλημα που συζητάμε σήμερα είναι το πιο σημαντικό για όλους τους κατοίκους, όχι μόνο του Δήμου μας, αλλά και του Θριάσιου συνολικά. Το πρόβλημα χωματερή είναι η μία πλευρά του ζητήματος. Η μεγάλη πλευρά είναι αυτό που λέμε διαχείριση των απορριμμάτων της Αττικής. Είχαμε σαν παράταξη εδώ και καιρό ζητήσει από τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο να οριστεί ειδική συνεδρίαση με αυτό το θέμα. Το αφήσανε σε εκκρεμότητα μέχρι να λυθεί, δεν ξέρω ποιο πρόβλημα σχετικά με τα αντισταθμιστικά. Μας αναγκάσανε να υπογράψουμε κείμενο η παρατάξη της μειοψηφίας για να κουβεντιαστεί αυτό το θέμα. Τώρα το φέρνετε, Πρόεδρε, με ένα σωρό άλλα θέματα και με πίεση τώρα. Ενώ είναι σημαντικό και έπρεπε να ασχοληθούμε μόνο με αυτό, να πάρουν το λόγο και οι φορείς και οι κάτοικοι να πούνε το λόγο. Μας πιέζεται. Εσείς το περιθείτε σύντομα για να τελειώνω. Έχουν σοβαρές ευθύνες και οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας που τόσες δεκαετίες μας έχουν φορτώσει αυτό το πρόβλημα της χωματερής στην περιοχή μας. Είναι μια επιλογή ταξική η επιλογή για τη χωματερή και δεν είναι μόνο η χωματερή, όπως για μια σειρά άλλες δραστηριότητες στο Δήμο Φιλής και στο Θριάσιο συνολικά. Έχουμε τη χωματερή, έχουμε βιομηχανικές εγκαταστάσεις κάθε δραστηριότητας, έχουμε βιομηχανικά απόβλητα, ιατρικά απόβλητα, μπάζα, σκουπίδια και άλλα. Αυτά όλα έγιναν με τον περιφερειακό σχεδιασμό του 2003, δόθηκε συνέχεια και έχει σοβαρές ευθύνες ο κύριος Δήμαρχος στη λειτουργία της χωματερής, στο Δήμο Άνω Λιωσίων και στη συνέχεια στο Δήμο Φιλής. Έχουν γίνει δύο νέες χιτά. Χιτή τους λένε, δεν πιστεύει κανένας ότι θα είναι χιτή. Στο Γραμματικό και στην Κερατέα. Όλοι λένε και η κυβέρνηση λέει ότι θα απορροφήσουν το 10% των απορριμμάτων της Αττικής. Δεν ξέρω, θέλει λίγο προσοχή. Και αυτά που λέει ο κύριος Δήμαρχος στην επιστολή στον Πρωθυπουργό
σε άλλα δημοσιεύματα, αλλά πρέπει να προσέχουν και οι σύλλογοι που μας δώσαν αυτό το κείμενο, στο σημείο που λέει είναι δεδομένο ότι η χωματερή σε 2,5 χρόνια θα κορεστεί. Δεν ξέρω, μη μας παραμυθιάζουν. Με συγχωρείτε για την έκφραση, αλλά πόσα χρόνια έχουν βάλει μπροστά στην Κερατέα και στο Γραμματικό να φτιάξουν